Εδώ είμαστε, είπα σε αυτό το μισό γιατί εδώ παίζεις. Ξεκινάμε από εδώ. Αυτοί που ξεπέζουν το πρώτο επίπεδο ξεκινάμε πασούλες 1-2. Πάμε. Πάμε. Βρείτε διάδες. Μάριε, πήγαινε με τον τερματοφύλακα να τον κάνεις. Όχι, πασούλες που τον κάνεις. Πάμε. Προς τα κάτω και γυρνάμε. Γυρνάμε έτσι παρακαλώ. Μέσα από το γύρω πετάκι εδώ, πετάκι. Καλημέρα. Τι κάνουμε? Έχεις την καλύτερη θέα από εκεί πάνω. Ναι, αλλά κάνει πολύ ζέστη. Ναι, πολύ, σήμερα πολύ. Κίνηση Μανολιό, Μάριε. Δεν είναι στα τυχήτα που κινούνται σε όλο το γήπεδο να σταθούν. Πάμε. Πάμε. Λοιπόν, αυτές οι μπάλες δεν μας αλλάζονται. Κάνω εδώ ένα κυκλάκι. Μπαίνουνε έξω. Σε κάθε κόνο να μπαίνει και ένας παίκτης. Σε κάθε πιατάκι και ένας παίκτης. Δεν χρειάζεται ζευγάρια. Γιώργο, πήγαινε για ζέστη. Έλα. Ξεκινάς Γιώργο. Δεν σου είπα ότι ξεκινάς. Μόνο, μπάλα, μόνο. Λοιπόν, σε κάθε κόνο ένας παίκτης. Και θα μπει μέσα αμυντικός ένας. Και παίζουμε κοροϊδάκι, Βασούλες. Πάμε. Δύο παίζουμε. Μπορούμε να κάνουμε και δύο. Μάλλον ελεύθερα. Μπορούμε να κάνουμε και εδώ και παθαίνουμε. Θέατρο, κύριε! Θέατρο! Δεν είναι ελεύθερα. Ωραία, πας καλά! Δεν το έδωσε! Συνεχίζετε κύριε, πίσω από την μπάλα όλοι.